κάτω από το τιμόνι, πάτησε κατά λάθος τον γκάζι και έπεσε πάνω στην κολόνα της γωνίας. «Και τι να σας το πω, βρε μπουμπού μου, έκανα την πάπια και το φόρτωσα στον Παντελή», ομολόγησε γελώντας. Το γέλιο της πάγωσε όταν είδε το βλέμμα του αδελφού της. Ήταν ένα βλέμμα ψυχρό, αποδοκιμαστικό. «Δεν το πιστεύω αυτό που πήγες και έκανες», του είπε, και η φωνή της ήταν παγωμένη. «Ρε Μπέλα, θα πήγαινα να τσακωθεί με τον Χουρδουβέλη. Και εσύ προτίμησες να προδώσεις την αδελφή σου», απάντησε εκείνη, και η φωνή της άρχισε να τρέμει από οργή. Τα αδέλφια δεν μαρτυράνε ποτέ τα μυστικά τους στους γονείς. Είναι άγραφος νόμος. Είχαμε δώσει όρκο, κύριε, κάποτε, ότι τα μυστικά ο ένας του άλλου δεν θα τα προδώσουμε ποτέ. Και εσύ έρχεσαι σήμερα και σπάς αυτόν τον όρκο. Μπέλα, πάρ' το πίσω. Εγώ δεν είμαι προδότης. Είσαι. Κεφάλαιο 6. Ο όρκος έσπασε. Η λέξη προδότης κρεμάστηκε στον αέρα σαν καταδίκη. Ο Διονύσης την κοίταξε πληγωμένος. Για εκείνον, η προστασία του πατέρα του από μια δημόσια ταπείνωση ήταν πιο σημαντική από έναν παιδικό όρκο, έναν όρκο που είχε ξεχάσει. Για την Μπέλα όμως η πράξη του ήταν αδιανόητη, μια παραβίαση της ιερής συμμαχίας τους, μια προδοσία της εμπιστοσύνης που είχαν χτίσει από παιδιά. «Αν είναι έτσι», είπε η Μπέλα, και τα μάτια της πυθοβολούσαν από μια εκδικητική οργή, τότε να πω κι εγώ πως δικαιολόγησε ο Διονύσης τις κοπάνες του στην πρώτη λυκείου. «Ποιες κοπάνες? Ο Διονυσάκης μας δεν έκανε κοπάνες», είπε η Χαρούλα, αρνούμενη να το πιστέψει, σαν να άκουγε για ένα ξένο παιδί. «Μπέλα, πρόσεχε καλά», την προειδοποίησε ο Διονύσης στο πρόσωπο του χλωμό. Αλλά η Μπέλα δεν είχε σκοπό να σταματήσει, η μηχανή της εκδίκησης είχε πάρει μπρος. Στην ίδια τάξη θα είχε μείνει αν δεν του τις δικαιολογούσε η Τασία, η ψιλικατζού. «Μπέλα, κοφτό, θα τα πάρω άγρια». Αυτή είχε πάει για μάνα του στον Λυκιάρχη, συνέχισε η Μπέλα ανελαίητα, απολαμβάνοντας κάθε λέξη, και την είχε βάλει να υπογράψει ως Χαρούλα και να πει ότι τον είχε στο σπίτι με οστρακιά. Ο Βαγγέλης και η Χαρούλα κοιτάχτηκαν άναυδοι. Η ντροπή ήταν ζωγραφισμένη στα πρόσωπά τους, μια ντροπή που έκαιγε περισσότερο από την οργή. «Δες στα καμάρια μας, Χαρούλα», είπε ο Βαγγέλης σιγανά. «Ρεζίλησε όλη τη γειτονιά μας κάνανε». «Σ' άρεσε τώρα», είπε ο Διονύσης στην Μπέλα, η φωνή του τώρα γεμάτη περιφρόνηση. «Καλά, δεν τρέπεσαι λίγο? Έτσι σπας τον όρκο μας για ένα πείσμα». «Μιλάς κι εσύ». «Δεν το πιστεύω», απάντησε εκείνη. «Εγώ αναγκάστηκα να το πω στον παπά». «Δεν σε μαρτύρησα για να σε εκδικηθώ». «Δεν θα σου ξαναπώ τίποτα ποτέ», είπε η Μπέλα, και οι λέξεις ήταν τελεσίδικες. «Ούτε κι εγώ», απάντησε ο Διονύσης, «γιατί απλούστατα δεν θα σου ξαναμιλήσω». Η πόρτα έκλεισε πίσω τους, αφήνοντας πίσω της μια σιωπή βαριά και μια οικογένεια διαλυμένη από μυστικά του παρελθόντος που είχαν έρθει στην επιφάνεια σαν τέρατα από τον βυθό. Κεφάλαιο Σέντα. Η επίδραση του ντόμινο. Η είδηση της διαμάχης ταξίδεψε γρήγορα σαν ιός. Η Λιδία, η μεγαλύτερη αδελφή, η οποία πάντα έπαιζε τον ρόλο της λογικής και της σταθερότητας, ανέλαβε την αποστολή της ειρηνοποιού. Πέρασε όλο το απόγευμα στο τηλέφωνο, μεταπηδώντας από τον έναν στον άλλον, προσπαθώντας να λογικέψει τα δύο μικρότερα πεισματάρικα αδέλφια της, αλλά οι προσπάθειες της έπεσαν στο κενό. «Υπάρχει ένας όρκος μεταξύ μας», της είπε η Μπέλα, ανένδοτη σαν βράχος. «Εγώ είχα λόγο, προστάτευα την οικογένεια», επέμεινε ο Διονύσης. Κουρασμένη και απογοητευμένη, η Λιδία προσπάθησε μια τελευταία φορά, χρησιμοποιώντας το μόνο όπλο που της είχε απομείνει, τον φόβο του πατέρα τους. «Δεν καταλαβαίνετε ότι αν συνεχίσετε να είστε μαλωμένοι, θα ακούτε τον εξάψαλμο από τον μπαμπά μέχρι Δευτέρας παρουσίας?» Η λογική της φάνηκε να αγγίζει την Μπέλα. «Η αλήθεια είναι ότι εμείς η λογική πρέπει να κάνουμε πάντα την αρχή σε αυτόν τον κόσμο», είπε η Μπέλα με ύφος που πρόδιδε περισσότερο εγωισμό παρά διάθεση για συνεννόηση. «Θα του ζητήσω συγγνώμη». Αλλά η συνάντησή τους, αντί να είναι μια ειρηνευτική διαδικασία, εξελίχθηκε σε νέο γύρο κατηγοριών ακόμα πιο δηλητηριωδών. «Αναγκάστηκα», φώναζε ο Διονύσης. «Πρόδωσες την εμπιστοσύνη μου καρφί», ούρλιαζε η Μπέλα. Και τότε, μέσα στην ένταση της στιγμής, μέσα σε αυτό το τελείριο αλληλοκατηγοριών, τα όρια έσπασαν. Ο πόλεμος επεκτάθηκε, συμπαρασύροντας και τους αμέτωχους.
Για να μην θυμηθώ εκείνη τη δίθεν τριήμερη εκδρομή στην Κνωσό που είχε πάει με το σχολείο, είπε ο Διονύσης, κοιτάζοντας την Μπέλα με κακία. «Άντε Γεία, τα λέμε», απάντησε εκείνη, ψάχνοντας ένα αντεπιχείρημα. Αυτό το είχε κάνει η Λιδία τότε που πήγε στο εξοχικό του Βασίλη στα Καμένα Βούρλα, στην άλλη άκρη της γραμμής, όπου η Λιδία άκουγε τη συνομιλία με ανοιχτή ακρόαση. Ο κόσμος της κατέρευσε. Ο Βαγγέλης που άκουγε την κουβέντα άρπαξε το τηλέφωνο. «Ποια εκδρομή λένε, Λιδία, τι έκανες 3 μέρες στα Καμένα Βούρλα?» Η Λιδία, προδομένη και εκτεθειμένη, έκλεισε το τηλέφωνο. Η αίσθηση της αδικίας την έπνιγε. «Τι να σας πω», είπε στον Σάβα αργότερα, η φωνή της να τρέμει. «Έχω 2 εντελώς ηλίθια αδέλφια που δεν εκτιμάνε τίποτα. Για να ξεχάσει ο μπαμπάς τα δικά τους, για να σώσουν το τομάρι τους, άρχισαν να μαρτυράνε τα μυστικά των άλλων. Και τώρα», ρώτησε ο Σάββας, βλέποντας την πληγωμένη της έκφραση, «τώρα τίποτα», απάντησε η Λιδία και η φωνή της ήταν σκληρή, αποφασιστική. «Την Κυριακή στο τραπέζι δεν πάμε, αποφάσισα να κάνω την επανάστασή μου. Κόβω τον ομφάλιο λόρο, κεφάλαιο όπο, επιχείρηση, οικογενειακή επανένωση». Το σπίτι του Βαγγέλη και της Χαρούλας ήταν βυθισμένο στη θλίψη. Η προοπτική μιας σιωπηλής Κυριακής ήταν αβάσταχτη. «Δεν είμαστε καλά», μονολογούσε ο Βαγγέλης. «Άμα όλα μου τα παιδιά στο πείσμα έμοιασαν. Ούτε ένα γονίδιο δεν πήραν από μένα. Η ιδέα μιας Κυριακής χωρίς τις φωνές των παιδιών και τα γέλια των εγγονιών τους ήταν σαν ένα σπίτι χωρίς παράθυρα. Έπρεπε να κάνουν κάτι». Και έτσι μέσα στην απόγνωσή τους γεννήθηκε ένα σχέδιο χειραγώγησης βασισμένο στη βαθιά γνώση που είχαν για τις αδυναμίες των παιδιών τους. Ο Σάββας και ο Μιχάλης, οι γαμπροί, οι οποίοι είχαν μείνει στο περιθώριο αυτής της παράλογης διαμάχης, επιστρατεύτηκαν. Ο Σάββας ανέλαβε τη Λιδία, το πιο δύσκολο κομμάτι. Προσέγγισε το θέμα με μια προσποιητή, σχεδόν φιλοσοφική σοβαρότητα. «Τι είναι καλύτερο για τα παιδιά μας?» τη ρώτησε ένα βράδυ καθώς κάθονταν στον καναπέ. «Να μεγαλώσουν βλέποντας τη μαμά τους να μην μιλάει με τα αδέλφια της. Να μάθουν ότι οι οικογενειακοί δεσμοί σπάνε τόσο εύκολα. Είσαι μια εξαιρετική μάνα, Λιδία μου, και ξέρω ότι θα πάρεις τη σωστή απόφαση». Οι λέξεις του ήταν σαν μικρά, καλοζυγισμένα βέλη που στόχευαν κατευθείαν στην καρδιά της μητρικής της ενοχής. Ο Μιχάλης ανέλαβε την Μπέλα, η τακτική του ήταν πιο άμεση, πιο σκληρή. Τη ζωγράφισε μια ζωφερή, σχεδόν δυστοπική εικόνα του μέλλοντός της. «Μόνη σου θα μαραζώνεις εδώ μέσα, σε αυτά τα 46 τετραγωνικά. Πάνε πια τα οικογενειακά τραπέζια, οι χοροί και τα τραγούδια μας. Εμείς θα έχουμε φύγει νωρίς. Δεν θα προλάβεις να μας δεις. Θα σου μείνουν μόνο οι γάτες για συντροφιά». Για τον Διονύση η τακτική ήταν διαφορετική, στοχευμένη κατευθείαν στον ανταγωνισμό του με τις αδελφές του. Η γυναίκα του, η Ελίνα, του μετέφερε τα νέα. «Οι αδερφές σου θα έρθουν κανονικά την Κυριακή», του είπε με ύφος αθώο. «Θα τα βρουν μεταξύ τους και εσένα θα σε αφήσουν απ' έξω». Έτσι ήταν πάντα από παιδιά. Τα κορίτσια μεταξύ τους και εσύ μόνος. Το σχέδιο, βασισμένο στην ενοχή, τον φόβο της μοναξιάς και τον αδελφικό ανταγωνισμό, πέτυχε απόλυτα. Ένας, όλοι συμφώνησαν να παραβρεθούν στο κυριακάτικο τραπέζι, αν και με βαριά καρδιά, ο καθένας πεπισμένος ότι έκανε μια τεράστια θυσία. Κεφάλαιο 9. Ο ψυχρός πόλεμος στο τραπέζι. Η ατμόσφαιρα στο κυριακάτικο τραπέζι ήταν παγωμένη. Ο αέρας ήταν τόσο πυκνός από ανίποτη οργή που θα μπορούσες να τον κόψεις με το μαχαίρι. Τα 3 αδέλφια κάθονταν όσο πιο μακριά μπορούσαν ο ένας από τον άλλον, έχοντας στήσει αόρατα τείχη ανάμεσά τους. Απέφευγαν κάθε οπτική επαφή. Η σιωπή διακοπτόταν μόνο από τον ήχο των μαχαιροπύρουνων που χτυπούσαν νευρικά στα πιάτα. «Ωραία περνάμε και σήμερα», σχολίασε ο Βαγγέλης σαρκαστικά, ανίκανος να αντέξει άλλο αυτή την αφύσικη ησυχία. «Βρε, εμείς σας αγαπάμε, τι είναι αυτά που λέτε», είπε η Μπέλα, σπάζοντας πρώτη τη σιωπή, η φωνή της αφύσικα εύθυμη. «Λίγα αδέλφια αγαπιούνται όπως εμείς», πρόσθεσε ο Διονύσης.
με μια δόση ηρωνίας που ήταν σχεδόν απτή, αλλά η εύθραυστη ανακοχή κράτησε λίγο. Μόλις τα παιδιά, νιώθοντας την ένταση, ζήτησαν την